Έγινε προχθές από τον Πρωθυπουργό και από την Πρόεδρο της Δημοκρατίας τα εγγένεια του Μετρό Θεσσαλονίκης. Αυτού του περιβόητου μετρό που τόσα χρόνια φτιάχνανε για να βγει ο Πρωθυπουργός της χώρας, ο κ. Μητσοτάκης, να πει ότι εμείς το είπαμε και το κάναμε, κοροϊδεύοντας την προηγούμενη κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ για τις μακέτες με τα εκδοτήρια εισιτηρίων. Και ποια ήταν η στάση σας όταν πήγατε εκεί? Ο Πρωθυπουργός της χώρας με το χέρι στις τσέπες κατέβαινε κάτω, κορδωμένος και χαμόγελο, πάντα αυτό το κλασικό χαμόγελο του που κοιτάει στο αβέβαιο, το χαμόγελο του ροφού δηλαδή, που κοιτάει αβέβαια και σου φρώνει τα χείλια, και την Πρόεδρο της Δημοκρατίας, την κυρία Σακελαροπούλου, η οποία λέει είχε για γούρι στο λαιμό της ένα φρικιαστικό μενταγιόν, το οποίο είχε επάνω του το σχήμα των ραγών ενός τρένου. Κυρία Σακελαροπούλου, το γούρι πού ήτανε πάνω σε αυτό το φρικιαστικό μενταγιόν που έχετε πάνω, το οποίο ξυπνά μνήμες συνέχεια? Είναι ηρωνία αυτό που κάνατε απέναντι στα δολοφονημένα παιδιά των τεμπών. Απέναντι σε αυτό το έγκλημα των τεμπών, που δυστυχώς εσείς η ίδια, όλη η Ελλάδα το είδε, σταματήσατε τη διαδικασία διάσωσης όταν πήγατε εκεί για να πάτε να πετάξετε σε ένα βαγόνι τριαντάφυλλα. Γιατί, κυρία Σακελαροπούλου, δεν σας στοιχιώνει αυτό το πράγμα? Σας στοιχιώνει. Το διαλέξατε και το μενταγιόν με τις ράγες. Το κύκνιο άσμα θα είναι αυτό. Στη συνέχεια, ο κύριος Πρωθυπουργός πάτησε ένα κουμπί. Ένα κουμπί εικονικό. Σαν τα εικονικά κονδύλια που έχουν, μάλλον πραγματικά κονδύλια σε εικονικά έργα που έχουν διατεθεί για να μην γίνουν τα προβλεπόμενα έργα ασφάλειας των πολιτών πάνω στην ασφάλεια του τρένου, του πιο σίγουρου και σύντομου μέσου μεταφοράς πάνω στη γη. Καταφέρατε μέσω της μη πραγματοποίησης της συμβάσεων, της περιβόητης 717 σύμβασης, η οποία τελικά αποδεικνύεται ότι με ευθύνη κυβέρνησης, Υπουργείου Περιβάλλοντος, Υπουργείου Συγκοινωνιών, του ΟΣΕ, Τρενοσέ, των αρμοδίων υπουργών, των οποιονδήποτε, μέσα από τις εξεταστικές επιτροπές, είναι υπεύθυνο για το έγκλημα των τεμπών. Και αντί να πάει ένας στη φυλακή, προσπαθείτε να αφήσετε με διάφορα τεχνάσματα να περάσει. Και κάθε φορά εμφανίζεται ένα νέο ατύχημα στη χώρα εξαιτίας των τεμπών. Δείχνει λοιπόν τη συνεχιζόμενη ασχετοσύνη σας, επικινδυνότητά σας, ενσυναίσθηση με το τι σημαίνει, με το τι γίνεται πάνω στις ράγες ενός τρένου. Ευτυχώς που υπάρχουν οι μηχανοδηγοί, οι οποίοι πλέον το walkie-talkie και των κινητών τους τηλεφώνων, αγνοώντας ή βλέποντας και έχοντας στο μυαλό τους ότι και κόκκινο και πράσινο ένα φανάρι μπορεί να έχει κολλήσει, γιατί δεν έχουν γίνει απαιτούμενοι έλεγχοι στις συμβάσεις για να ελεγχθούν τα έργα, θα μπορούσε να γίνει ένα νέο ατύχημα. Έγκλημα. Έγινε στο Κιάτο με το δέντρο. Δεν μπορούσατε να συντονίσετε 3 υπηρεσίες που εμπλέκονται εκεί πέρα. Να βγάλετε μία διάταξη και να πείτε: οι εμπλεκόμενες υπηρεσίες σε όλη τη διαδρομή του προαστιακού θα φροντίσουν να είναι πεντακάθαρες οι γραμμές. Είτε αυτή είναι η δασική υπηρεσία, είτε αυτή είναι το Υπουργείο Περιβάλλοντος, είτε αυτό είναι το Τρενοσέ, Ελαιονοσέ, όπως θέλετε πείτε το. 2 γαϊδάρων άχυρα δεν ξέρετε να ξεχωρίσετε. Και ειρωνεύεστε τους πολίτες, τους γονείς των δολοφονημένων παιδιών και τους συγγενείς που δολοφονήθηκαν στα τέμπη εξαιτίας των αμελιών που προανέφερα, και μου φοράτε ράγες στο λαιμό, κυρία Σακελαροπούλου.
Μου κορδώνεσαι σαν γύφτικος και πάρνη, κύριε Πρωθυπουργέ της χώρας. Λίγη συναίσθηση του τι πάει να κάνεις, δεν το καταλαβαίνεις. Στο κέντρο της Αθήνας, ξέρεις, εκεί που κάνουν τα έργα για να μπουν από 4 γραμμές, να ενωθεί τα έργα που γίνονται στο σταθμό όχι Λαρίσης, στην Αγίου Μελετίου. Τα έργα που γίνονται εκεί στο μετρό, αχαρνές. Πήγε να σκοτωθεί κόσμος προχθές. Γιατί βάλατε πάλι το τρένο στην ίδια γραμμή σε αντίθεση με τον προαστιακό. Την Intercity σε αντίθεση στην ίδια γραμμή, μούρι-μούρι δηλαδή, με τον προαστιακό. Χθες παρέσυρε και σκότωσε μια γυναίκα που πήγε να περάσει τις γραμμές, που σημαίνει έχετε άγνοια κινδύνων. Προχθές στον Κορινό στείλατε πάλι 2 τρένα στην ίδια γραμμή. Πιο πριν λίγο, πιο πάνω, στο σημείο των τεμπών, πάλι θα στέλνετε σε σύγκρουση 2 τρένα. Δηλαδή, αν είναι δυνατόν, μυαλό δεν έχετε βάλει. Χρήματα και κονδύλια έχουν δοθεί πολλά. Η περιβόητη 7-17 έρχεται κάθε μέρα, σε ξυπνάει. Θα χτυπάει την πόρτα. Δυστυχώς δεν βάζετε μυαλό. Δεν βάζετε καθόλου μυαλό. Και περισσότερο, ο Έλληνας που σας ψηφίζει ξεχνάει, δεν είναι το δικό του παιδί αυτό που σκοτώθηκε. Δεν είναι το δικό του παιδί και δεν τον ενδιαφέρει. Δυστυχώς έτσι έχετε μάθει να σκέφτεται ο κόσμος. Όχι κύριοι, ούτε και εσάς κυρία Πρόεδρε της Δημοκρατίας και εσάς κύριε Πρωθυπουργέ και όλων των υπολείπων. Ένα έργο κάνατε στη Θεσσαλονίκη, μετρό, το οποίο το ίδιο βράδυ με τις βροχές πλημμύρισε. Κάει και το τρένο το καινούργιο, το ασφαλές. Πήραν φωτιά οι σκάλες, σταματήσανε. Σε ένα έργο σύγχρονο που το παραδώσατε ως το πιο ασφαλές πάλι, έτσι. Και δεν έχει ανοίξει ρουθούνι ακόμα. Έτσι δεν είναι, κύριε Σταϊκούρα? Ποιος θα ευθύνεται εδώ? Η κατασκευάστρια εταιρεία? Φροντίσατε? Ποιος το έχει πάρει το έργο? Ποιος το ανέθεσε? Με τι εχέγγυα? Με τι πιστοποιητικά? Οι γραμμές του τρένου των τεμπών, τα δολοφονημένα παιδιά δηλαδή, έχουν στοιχειώσει μέχρι να δικαιωθούν όλο το μήκος της γραμμής που κινείται τρένο επάνω, οπουδήποτε. Ή θα πάτε φυλακή και να δικαιωθούν οι ψυχούλες τους, να δικαιωθούν οι γονείς τους, ή κάθε μέρα θα γίνεται και από ένα συμβάν που θα σας θυμίζει είμαστε εδώ και ζητούμε δικαίωση. Άχρηστη και ανίκανη. Μόνο με μια ελληνική, εθνική, πατριωτική κυβέρνηση που δεν θα κοροϊδεύει τον Έλληνα πολίτη, θα μπορέσει να βάλει τα πράγματα στην τάξη. Μπορεί να κουραστεί λίγο στην αρχή. Μπορεί να δεχτεί επιθέσεις. Θα το καταφέρει όμως. Και εδώ ζητάμε τη βοήθεια των υγιών πατριωτών επιχειρηματιών. Εντάξει, θα βγάλετε λεφτά. Βοηθήστε όμως και να έχουν και μια αξία αυτά τα χρήματα που θα βγάλετε.